Η Πολωνία με την Τσεχία είναι στο 0-0. Πήρε ο Καραγκούνης από το λάθος της ρωσικής άμυνας. Καραγκούνης, γκολ! Γκολ ο Καραγκούνης! Κοιμήθηκε η ρωσική άμυνα και την ξύπνησε για τα καλά ο Καραγκούνης. Από το πουθενά. Ένα γεμάτο σούτ με το κουτεπιέ. Η Ελλάδα προηγείται. Από μισή φάση. Από το λάθος των Ρώσων. Που περίμεναν να πάνε στα αποδυτήρια, θα πάνε με το 1-0 εις βάρος τους. Δεν μπόρεσε ο Μαλαφέεφ. Εξαιρετικό τελείωμα από τον Καραγκούνη, ίσα να πάει